Καπτίνη Μασούρα μας και Ολυμπιακός. Θα σε πενήσουν θύματα, μόνο και μόνο θα Παναθηναϊκός. Ναι. Θα θρηνήσουν θύματα. Εγώ στο λέω καθαρά, εγώ σου μιλάω ειλικρινά. Θα τους με τον θα πεθάνουν όλοι. Αυτό το γαμάμε. Αν τα κατέβουμε με 500 μαχαίρια, τι μαχαίρια, θα να κάνουμε με πιστόλια να κατέβουμε. Θα γίνει εμφύλιος πόλεμος, θα το κάνουμε με τον Παναθηναϊκό μόνο. Κανέναν άλλο. του Ολυμπιακού από την κεντρική εξέδρα μπήκαν στο γήπεδο παρά τις αστυνομικές δυνάμεις, επιτέθηκαν στους οπαδούς του Ιωνικού, πήραν τα πανό και ξαναγυρίζουν τώρα στις θέσεις τους. Βλέπετε εδώ τα επεισόδια, ο παρατηρητής συνάντησε ο κύριος Φιλιππόπουλος. Καλησπέρα Ηλία. Έλα, για χαρά ρε παιδιά, τι γίνεται. Έχω τρελαθεί με αυτά που βλέπω να πούμε. Έχω προσπαθήσει να πάρω τόσες φορές τηλέφωνο. Μιλήσαμε μια φορά την περασμένη εβδομάδα, αλλά δυστυχώς με αυτούς τους ψυχοβαρεμένους που παίρνουν τηλέφωνο, γιατί δεν είναι δυνατόν σε μια Ολυμπιακή εκπομπή να παίρνουν βαζέλια και ξέρω εγώ. Πρέπει να είναι ψυχοβαρεμένοι οι άνθρωποι που παίρνουν. Χρειάζονται άμεσα γιατρό, ας πούμε. Και ειλικρινά, ας πούμε, πρέπει να το πείτε. Ο γιατρός τους είμαι εγώ. Ναι. Και γιατρός. Ο γιατρός τους είμαι εγώ. Είναι τρομερό να με πάση περιπτώσει. Θέλω να πω ορισμένα πραγματάκια, αν μου επιτρέπετε, για την ομάδα. Γιατί ειλικρινά βλέπω ορισμένα πράγματα που δεν μ' αρέσουν. Και θέλω να μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας. Πρώτα, ειλικρινά δεν έμεινα ευχαριστημένος και δεν έχω μείνει ευχαριστημένος από την απόδοσή μας στο τελευταίο πρωτάθλημα.
Έχουμε κάνει όλα και όλα 2 παιχνίδια, αυτό με την ΑΕΚ. Και έξω η ΑΕΚ χωρίς λεφτά, ανυπόστατη που δεν την ξέρει και κανένας έξω, και έφερε ας πούμε προπονητάρα. Εμείς μεγάλος προπονητής. Δεν μπορούμε εμείς να φέρουμε ένα προπονητή. Είναι μεγάλος προπονητής ο Σάντος. Είναι μεγάλος προπονητής. Δεν ξέρω, είναι πολύ μεγάλος προπονητής. Για να είναι εκεί που είναι με τα χάλια που έχει η ΑΕΚ. Υπάρχουν επεισόδια στο γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας λίγο πριν ακριβώς σημειωθεί η λήξη του αγώνα. Βλέπετε την απευθεία σύνδεσή μας με το γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας, όπου οι αστυνομικές δυνάμεις έχουν παραταχθεί για να αντιμετωπίσουν την μήνυ των φιλάθλων. Το παιχνίδι ξεκίνησε με τις καλύτερες προϋποθέσεις, ήταν ένας πάρα πολύ καλός ποδοσφαιρικός αγώνας, όμως για άλλη μια φορά δημιουργήθηκαν επεισόδια στις εξέδρες και επενέβησαν οι αστυνομικές δυνάμεις. Δεν ξέρουμε εάν τελικά θα ξαναμπούν στον αγωνιστικό χώρο οι ομάδες για να ολοκληρωθεί το μάτς, που χρειαζόταν πολύ λίγο χρόνο για την κανονική του λήξη, ίσως λιγότερο από 5 λεπτά. Ναι, μιλάμε με τον Διευθυντή Ανατολική έως τα μεσάνυχτα.